έχουμε κάνει αυτό το βίντεο, το οποίο είναι πραγματικό, είναι αλήθεια. Έχουμε βάλει αυτό το παιδί να μιλήσει και το έχουμε παραμορφώσει τη φωνή και δεν φαίνεται το πρόσωπό του, γιατί έχει βιώσει πολλά πράγματα στη ζωή του μέσω FB. Παρακαλώ, μπορεί να ξεκινήσει. Θα ήθελα να κάνω μια παράκληση, αυτό το βίντεο να μην δημοσιευτεί στο YouTube, γιατί θα φάω κι άλλο ξύλο και δεν θέλω. Έχω φάει πρόσφατα ξύλο από μια κοπέλα, βασικά όχι από την κοπέλα. Η κοπέλα έβαλε το αγόρι της και μια παρέα του να με σπάσει στο ξύλο, γιατί πάτησα like σε ένα status που είχε κάνει, συνένω όποιος με θεωρεί πουτάνα. Αφού μωρή πουτάνα, είσαι πουτάνα. Τι σε πειράζει άμα σε λένε πουτάνα, γαμό του πουτάνα σου. Και που λέτε μια μέρα γυρνούσα από το σχολείο και ήρθε αυτή και με έσπασε στο ξύλο γκόμενός της. Εγώ βέβαια εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να τη δράσω γιατί έτρωχα πενιρλί. Και ήμουνα πάρα πολύ χάλια ψυχολογικά, γιατί είχα κάτι ψυχολογικά προβλήματα. Μου έσπασαν τα γυαλιά. Το μάτι μου αυτή τη στιγμή είναι μαύρο. Η μαμά μου δεν το ξέρει ότι ήμουνα στο νοσοκομείο τόσες μέρες. Την είχα πει απλά ότι θα πάω να κοιμηθώ στο φίλο μου τον Κίμωνα. Και εύχομαι μέσα από τα βάθη της ψυχής μου να της ξεραθεί το βυζί γαμώτο, να μην την ξανακουμπήσει άντρας και όποιος την ξανακουμπήσει να μην του ξανασηκωθεί. Γιατί είναι τόσο καριόλα που όποιος πάτησε like επειδή είναι τόσο στρίτζο έβαλε τόσα άτομα να μας πάσουνε στο ξύλο. Ακόμα και η Χρυσή Αυγή, επειδή είναι Αλβανίδα, ήθελε να τη σπάσει στο ξύλο. Αλλά παρόλα αυτά δεν την έσπασαν, δεν ξέρω τι συνέβη. Δεν αντέχω άλλο αυτή τη ζωή. Θέλω να τελειώσω κάποια στιγμή το δημοτικό και να πάω να ηρεμήσω, να φύγω μακριά από την Αθήνα. Δεν πιστεύω αυτό το βίντεο που βγάλετε να δημοσιευτεί στο YouTube. Θα δημοσιευτεί. Θέλω να ζητήσω ένα ταπεινωτικό συγγνώμη σε αυτή την κοπέλα, αν και εύχομαι να της ξεραθεί το βυζί. Γιατί, εντάξει, μπορεί να είσαι πουτάνα, αλλά μπορεί να είσαι καλή κοπέλα κατά βάθος. Δεν αντέχω να με σπάνε στο ξύλο χωρίς λόγο. Τώρα τελευταία έχω ξεκινήσει και το κάπνισμα και δεν είμαι καθόλου καλά. Έχω πάρει τον κάτω δρόμο μόνο από αυτό που μου συνέβη. Δεν αντέχω άλλο αυτή τη ζωή. Τέλος η Ελλάδα, τέλος οι γάτες. Τέλος οι γάτες, τέλος τα σκυλιά, τέλος τα καναρίνια. Άντε γαμηθείτε όλοι και σε παρακαλώ σταμάτα αυτή τη στιγμή αυτό το βίντεο. Δεν μπορώ άλλο, δεν αντέχω, θα κλάψω.